Γιώργο, μάντεψε. Άμα δεν σέβεσαι, ναι. Τέωση, ας πούμε. Τον είχα πάρει ένα τηλέφωνο για πλάκα και μου έκανε μήνυση. Αλλά ήταν καθαρά χιουμοριστικό, γιατί το πήρε έτσι, αυτός δεν κατάλαβε ποτέ. Ναι, βασικά όντως δεν ήξερε ποτέ. Είχα πάρει εδώ σπουδών όλοι. Μόνο ένα βίντεο δεν πήγατε κάνετε GTRP και δεν το κάνετε ποτέ. Ναι. Άρα είχα πάρει εδώ με το. Τα λέμε ντέντε. Τσάω, φιλιά. Είχα πάρει δώσει ποτέ. Ούτε παίζαμε ποτέ μαζί, ούτε κάναμε παρέα, ούτε πιάμε καφέ. Αλλά είστε κομπλέ. Αφού μου μιλήσαμε κιόλας για να πιούμε καφέ. Α, Ναι. οκ. Απλά η φάση ποια είναι, ότι αν δεν σε σέβεται κάποιος, πρέπει να σε φοβάται, ξέρω. Ναι. Οπότε ποια είναι η φάση. 10 βίντεο It's Only με Chris, γνώμη για τέωση. Κάνει βίντεο με το Timblis, μια ζωή λίγδας για πάντα λίγδας. Πάει Κύπρο, βίντεο με τον Γκάρπ στην πισίνα να κατουράει και τηλέφωνο, προτιμά σαβγάκι, γιαούρτι και αυτά. Ξέρω εγώ. Γιώργο, μάντεψε. Άμα δεν σέβεσαι, ναι.